Είμαστε στη Βόρεια Εύβοια και αυτή είναι η Μονοκαριά. Η αλήθεια είναι ότι σας έχω αφήσει πολύ καιρό χωρίς κάποιο διπορικό στα χωριά της Βόρειας Εύβοιας και ήρθε ο καιρός να επανορθώσουμε. Βρισκόμαστε λοιπόν στη Μονοκαριά της Βόρειας Εύβοιας. Η Μονοκαριά βρίσκεται χτισμένη στην κοιλάδα που δημιουργεί ο ποταμός Ξηριάς, ανατολικά του βουνού Μεγαλόχαρη με 491 μέτρα υψόμετρο. Βρίσκεται ακριβώς πάνω στο δρόμο που ενώνει τις Μηλιές, τον Κρυνορίτη και την Ιστία. Το χωριό αποτελείται από δύο, ας το πούμε, ξεχωριστά χωριά. Την Πάνω Μονοκαριά και την Κάτω Μονοκαριά. Φαίνεται πως πήρε το όνομά του από την ύπαρξη μιας μεγάλης καρυδιάς, ή μια άλλη εκδοχή θέλει να υπάρχουν εδώ στο χωριό πάρα πολλές καρυδιές. Μόνο καρυδιές δηλαδή, μονοκαρυδιές, μονοκαριά. Εδώ βρισκόμαστε στο κεντρικό ναό του χωριού, είναι ο Αγιάννης ο Θεολόγος. Για την ιστορία του χωριού υπάρχει η εξής θεωρία. Εδώ η περιοχή ήταν ένα πολύ μεγάλο τσιφλίκι του Αχμέτ Αγά. Η δημιουργία των χωριών έγινε για να στεγαστούν οι κολύκοι, δηλαδή οι εργάτες που δούλευαν στον Αγά αυτό, στο τσιφλίκι αυτό, και έτσι φτιάξαν αυτόν τον οικισμό, αυτά τα σπίτια για να στεγαστούν. Η φύση έχει πρικίσει το χωριό απλόχερα. Αιωνόβια πλατάνια, ρεματιές, μικροί καταράχτες, μέχρι και ο ίδιος ο Όθωνας που ήρθε εδώ με τη συνοδεία του το 1845 την παρομοίασε σαν μια μικρή Άνω Βαβαρία, αλλά με διαφορετικές κλιματολογικές συνθήκες. Πολλοί είναι και οι επισκέπτες που έρχονται το καλοκαίρι εδώ πέρα λόγω του κλίματος της περιοχής που έχει πάρα πολύ δροσιά. Οι κάτοικοι εδώ του χωριού ασχολούνται κυρίως με υλοτομία και γεωργία, αλλά και κάποιοι δουλεύουν στις επιχειρήσεις της Ιστίας και των λουτρών της Εδιψού. Η Κάτω Μονοκαριά που βρισκόμαστε τώρα έχει υψόμετρο 82 μέτρα, ενώ η Πάνω Μονοκαριά που θα πάμε σε λίγο 182. Είμαστε περίπου στους πρόποδες του όρους του Ελεύθεριου και έχουμε έρθει σήμερα σε μια συννεφιάτικη μέρα για να το απολαύσουμε λίγο πιο ωραία, να νιώσουμε το χειμώνα πως είναι στα χωριά. Για να έρθει κάποιος εδώ στο χωριό, ο πιο εύκολος δρόμος είναι από την Ιστία. Θα πάει προς το Βοτά και περίπου στα 6 χιλιόμετρα, 5,5 θα βρει μια ταμπέλα που λέει προς Μονοκαριά, Μηλιές και Κρυονερίτη. Η πρόσβαση είναι πάρα πολύ εύκολη. Να πούμε εδώ στη Μονοκαριά υπάρχει ένας πάρα πολύ αξιόλογος και δυνατός πολιτιστικός σύλλογος που έχει κάνει πάρα πολλά πράγματα για να διατηρήσει την ταυτότητα του χωριού και κάνει πάρα πολύ ωραίες εκδηλώσεις, ιδιαίτερες εκδηλώσεις κατά την περίοδο του καλοκαιριού. Εδώ βρισκόμαστε τώρα στο παλιό δημοτικό σχολείο. Είναι ο χώρος που γίνονται οι διάφορες εκδηλώσεις και είναι και πολιτιστικό κέντρο. Ο χώρος είναι απίστευτος, πάρα πολύ προσεγμένος, αν και χειμώνας, καθαρός και πανέμορφος.
Επικυβερνήσεως Κωνσταντίνου Καραμαλή, Υπουργός Εθνικής Παιδείας. Γεώργιος Βοιατζής, εγκαινιάστηκε το 1960. Από τότε είναι το σχολείο. Πίσω μου βρίσκεται και το ιερόν του χωριού με τα ονόματα όσων έπεσαν ηρωικά στους πολέμους. Λοιπόν, έχουμε φύγει τώρα από την κάτω Μονοκαριά και θα πάμε προς τον πάνω οικισμό, την πάνω Μονοκαριά, και στο δρόμο υπάρχει μια παλιά βρύση, λέγεται αχαπλή βρύση, δηλαδή χαμηλή βρύση. Ελπίζω να τη βρούμε εύκολα, γιατί έχει βρέξει κιόλας, θα γίνουμε μουσκεμα, αλλά αξίζει να τη δούμε μαζί. Βρήκαμε το μονοπάτι που πάμε για την αχαμπλή βρύση. Βέβαια, η ενδυμασία μας σήμερα δεν είναι για πεζοπορία, θα γίνουμε μουσκεμα, αλλά αξίζει, πιστεύω, μια βόλτα να σας τη δείξουμε τη βρύση. Πολύ σύντομο μονοπατάκι, ούτε 50 μέτρα. Και εδώ είναι η αχαμπλή βρύση, η χαμηλή βρύση. Τρέχει ακόμα. Από τις παλιές πέτρινες βρύσες, αυτές που βλέπεις στα χωριά και ευχαριστιέσαι. Εν τω μεταξύ, εμείς είδαμε για πεζοπορία και ο άλλος ήρθε με το τζιν. Κατάλαβες. Άξιζε, γίναμε λίγο χάλια, γουρουνάκια, αλλά άξιζε. Πάμε, συνεχίζουμε για την πάνω Μονοκαριά. Και μόνο η κατάβαση είναι άθλος. Πραγματικά τέτοια πρωινά που μόλις έχει βρέξει, βέβαια όταν έχεις και τον κατάλληλο εξοπλισμό, είναι ότι πρέπει να άρχισε στη φύση. Βγαίνουν όλα τα αρώματα, όλες οι μυρωδιές, όλοι οι ήχοι της φύσης. Εδώ βρισκόμαστε στον Ιερό Ναό της Πάνω Μονοκαριάς. Είναι ο Ιερός Ναός του Αγίου Δημητρίου, που φτιάχτηκε το 1987. Εδώ στο προαύλιο της εκκλησίας υπάρχει και δεύτερο ιερό με στρατιώτες και πολίτες που σκοτώθηκαν στους πολέμους. Ο οικισμός αυτός φαίνεται να έχει πολύ λιγότερο κόσμο από την κάτω Μονοκαριά. Πιο πολύ έχει εξοχικές κατοικίες, αλλά πανέμορφες, τρομερή ησυχία. Εντάξει, βρήκαμε μια ταμπέλα που λέει προς Λαογραφικό Μουσείο Μονοκαριάς. Η αλήθεια είναι ότι δεν το ήξερα ότι είχε λαογραφικό μουσείο. Πάμε να δούμε μήπως είναι ανοιχτό, να το προλάβουμε. Περπατάμε στα παλιά σοκάκια και είναι λες και περπατάμε πίσω στον χρόνο. Ηρεμία, χειμωνιάτικη ηρεμία, κηπάκια δεξιά και αριστερά, όμορφα σπιτάκια, πανέμορφα. Εδώ βρισκόμαστε στο Δημοτικό Σχολείο της Πάνω Μονοκαριάς, της Άνω Μονοκαριάς. Λειτουργήσε από το 52 μέχρι το 70, όπως γράφει εκεί η ταμπέλα, και αναστηλώθηκε από τους κατοίκους και τον Πολιτιστικό Σύλλογο το 2002. Λειτουργεί τώρα και σαν λαογραφικό μουσείο. Η αλήθεια είναι ότι και εγώ που κατάγομαι από το διπλανό χωριό, από το Βουτά, δεν ήξερα καν ότι υπάρχει λαογραφικό μουσείο. Πάντα ανακαλύπτουμε κάτι καινούριο στη Βόρεια Εύβοια. Λοιπόν, βρισκόμαστε μέσα στο λαογραφικό μουσείο που υπάρχει εδώ στην Άνω Μονοκαριά, στη Μονοκαριά όπως λέγεται κανονικά, και να ενημερώσω εδώ πέρα ότι είναι κανονικά επισκέψιμο και για σχολεία και για λάτρεις έτσι της παράδοσης. Να έρθετε να το δείτε και από κοντά. Φεύγουμε τώρα από το χώρο του σχολείου και κατευθυνόμαστε προς τις Μιλιές, όπου θα πάμε να βρούμε και να δούμε το εκκλησάκι της Παναγίας Αχμέταγα.
Λοιπόν, έχουμε μπει ξανά πάλι στο αμάξι και κατευθυνόμαστε τώρα προς τις Μηλιές. Περίπου στα 3 με 4 χιλιόμετρα από τη Μονοκαριά βρίσκεται το εξοκλήσι που θα πάμε να βρούμε τώρα. Το ποτάμι που κυλάει ακριβώς απέναντι από το εξοκλήσι είναι ο Ξηριάς, το μεγαλύτερο ποτάμι εδώ της Βόρειας Εύβοιας που συνεχίζει και περνάει και μέσα από την νηστεία. Έχουμε έρθει σε μια πολύ καταπληκτική τοποθεσία. Βρισκόμαστε στην περιοχή Αχμέταγα. Εδώ βρίσκεται το εξοκλήσι της Παναγίας Αχμέταγα. Όπως είπαμε και πριν, πήρε το όνομά του από το τσιφλίκι, από τον Αχμέταγα που υπήρχε εδώ πέρα κατά τη διάρκεια της Αυτοκρατορίας. Έλατε μαζί να το δούμε από κοντά. Όπως βλέπετε, βρίσκεται μέσα στα πλατάνια, δίπλα από πανέμορφα αριάκια, με μια πολύ όμορφη ξύλινη γέφυρα που θέλει προσοχή όμως όταν βρέχει, γιατί γλιστράει υπερβολικά. Εδώ βρίσκεται και το περίφημο Σιχώρα και Προχώρα που έχετε δει σε πάρα πολλές φωτογραφίες στο διαδίκτυο. Εδώ το καλοκαίρι, ανήμερα της γιορτής της Παναγίας, γίνεται πολύ μεγάλο γλέντι, βάζουνε καζάνια, βάζουνε φαγητό ευλογημένο και μαζεύεται πλήθος κόσμου και γιορτάζουνε. Πανέμορφος τόπος, έρχεσαι εδώ και πραγματικά η φύση σε ηρεμεί και σε κάνει να ξεχνάς τα πάντα. Τώρα μιας και έρχονται Χριστούγεννα, τι έθιμα είχατε τότε τα Χριστούγεννα, τι κάνατε? Εμένα, ας πούμε, θυμάμαι η γιαγιά μου την πρωτοχρονιά με έβαζε και καθόμουν πάνω σε κάτι πέτρες, στην γλώσσα. Τα κάνατε αυτά? Ναι. Τώρα αυτά σταματήσανε, δεν τα κάνανε. Ναι. Τι άλλο, τι φτιάχνανε τότε? Φτιάχνανε μελομακάρονα, τέτοια γλυκά? Τέτοια πράγματα δεν φτιάχνανε τότε. Δεν θυμάμαι εγώ τέτοια πράγματα. Μόνο τα γουρούνια σφάζανε την παραμονή. Βράζαμε τα σκότια, ναι, μέσα του σκουταριά που λέμε, και ανήμερα πηγαίνουμε στην εκκλησία. Η εκκλησία χτύπαγε τις 3 η ώρα τη νύχτα. Ναι, 3 η ώρα τη νύχτα, ναι. Όταν γυρίζαμε πίσω, ήταν βρασμένα αυτά από την πρώτη μέρα. Τα βάζαμε στο τηγάνι, τα τηγανίζαμε με τη λίπα, ναι, από το χοιρινό και καθόμασταν και τρώγαμε και ξανακοιμόμασταν μέχρι να παίξει. Για το νέο έτος? Για το νέο έτος φτιάχναμε λοκομάδες. Μαγειρεύαμε τι θα να εκείνη τη μέρα, την πρωτοχρονιά. Εκείνη τη μέρα, την πρωτοχρονιά. Ναι. Την πρωτοχρονιά μαγειρεύαμε, τρώγαμε οικογενειακώς. Το πρωί όμως, πριν να ξημερώσει, πηγαίναμε στη Ευρύση και είχαμε σιτάρι, κρυθάρι και βρωμάρι. Ναι. Το ρίχναμε πάνω από τη Ευρύση και λέγαμε όπως τρέχει το νερό της Ευρύσης να τρέχουν και τα εισοδήματα. Ωραίο. Ναι, το κάναμε αυτό, το θυμάμαι εγώ. Λοιπόν, αυτός που πήγαινε καλημεριστή τον λέγανε. Καλημεριστή. Ναι, δηλαδή ερχόταν και καλημέραγε στο σπίτι. Σαν, πώς το λέμε τώρα, ποδαρικό. Ναι. Μας χτύπαγε με την πέτρα που έπαιρνε στο κεφάλι και μας έλεγε σιδερένια να είστε. Ναι. Και μετά αυτή την πέτρα. Αυτό το έκανε και ο πεθερός. Ποια πέτρα την έπαιρνε αυτή, από πού την έπαιρνε? Όπου να, μια μικρούλα πέτρα, να είναι κούπα πιο μικρή. Την ακούμπαγε στο κεφάλι, σου ρίχνε λίγο νερό για να είστε σιδερένιος, γερός σαν την πέτρα. Του χρόνου. Μετά την πέτρα αυτή η μάνα μου την έβαζε κάτω από την καρέκλα ή από το καρεκλάκι που είχαμε. Καρέκλες δεν πολύ είχαμε. Να έβαζε κάτω από το καρεκλάκι και καθόμασταν να πάνε για να κάθεται η γλώσσα να βγάζει τα πιάτα. Ποιον έβαζε πάνω όμως, τους έβαζε όλους? Όλους, Τότε με τη σειρά. Με τη σειρά, όλοι. Γιατί θυμάμαι η γιαγιά μου με έβαζε όποιος έμεινε πρώτος στο σπίτι. Τον έβαζε. Όποιος έμεινε πρώτος και όμως αλλά πρωτοκαθίσμα. Μας έμεινε αδερφός. Πάνω στην πέτρα, βάζανε την πέτρα και πετραδάκια γύρω-γύρω και βάζανε ένα πανάκι και καθόμασταν μας στην πέτρα. Θα έγινε ότι όποιος ερχόταν μετά και έλεγε καλημέρα, χρόνια πολλά και τέτοια, το έλεγε ο νοικοκύρης, κάτσε και στην πέτρα. Ναι. Αυτά κάναμε τη γιορτάδα. Εδώ παλιά με τι ασχολούταν ο κόσμος? Γεωργία. Γεωργία και ξύλο. Πολύ σπάνια αυτή.
να είναι γραμματισμένοι, ας πούμε, του δημοτικού οι περισσότεροι. Κοπάδια. Είχαν. Και γεδοπρόβατα είχαν. Και πέφκα πελικάγαν. Και πέφ και πελικάγαν. Πριν καούν, ναι. Πριν να καούνι, μέχρι τώρα τα πελικάγαν ναι. τα πέφκια. Ναι. Αλλά τώρα καήκανε, δεν υπάρχει. Από το 21 που καήκαν δεν υπάρχουν, τι να πηλικήσουν. Μελίσσα είχε πολλά τότε. Ναι. Μεγάλο το λέγανε, εκεί που ήταν τα πολλά μελίσσα. Είχαν και ένα κουνάκι, ας πούμε, ένα Σπιτάκι. μέρος και βάζανε πράγματα. Ναι. Και θυμάμαι, ήμουν εδώ μικρός και ένα βράδυ πήγαν και το κάψανε. Δεν τα θυμάμαι αυτά, εγώ δεν τα θυμάμαι. Τα θυμάσαι εσύ? Δεν τα θυμάμαι. Τώρα που... Εδώ όλες οι πλαγιές μάθαινα εγώ από τη γιαγιά, που τώρα είναι πεύκα και θάμνη και... Ναι. Ήταν καλλιεργήσιμα χωράφια. Παντού, ναι. Μικρά χωραφάκια που τα καλλιεργούσαν για να έχουν τα ρεβίθια τους, τα φασόλια τους, το στάρι για τις κότες, το κρυθάρι. Όλα. Παλιά, πώς πηγαίνετε από ένα χωριό στο άλλο, το μονοπάτια, έτσι? Με τα Μονοπάτια. Δεν είχε δρόμος τότε. Όχι. Παλιά τα προξενιά πώς γινόντουσαν? Δηλαδή έβλεπε ένα παιδί, ξέρω, μια κουπέλα, τι έπρεπε να κάνει? Αυτό ήταν έρωτας, ερωτευότανε. Ναι. Ή αν έλεγε ότι σε έναν δικό άνθρωπο, ξέρω εγώ, γι' αυτό το κορίτσι δεν κάνεις τίποτα. Αν. Και έστελνε, Αυτή ήταν η σπιθεριά, ναι. Έστελνε εκεί στους γονείς της κοπέλας, ξέρω εγώ. Και... Πήγαινε, στους γονείς πήγαινε. Ναι. Και κοπέλα εκεί και το συζητούσαν. Και άμα κοπέλα δεν ήθελε? Τελειώνε. Σταμάτα. Δεν είχε με το ζόρι και τέτοια. Γιατί εκείνο το βράδυ δεν τελειώνε. Ναι. Ωραία, καθίστε. Τρώγαμε, ας πούμε, κάτι μας δίνανε. Και πιάναμε τη συζήτηση όπως και τώρα. Και λέμε, θα τους σκεπτούμε. Καταλάβαινε ο άλλος ο γαμπρός, παράδειγμα, ότι ναι, σωστό είναι αυτό. Ναι. Και τα λέγανε. Αλλά εάν το άλλο όμως αρεβωνιαζόταν, αν δεν τα πηγαίνανε καλά, τότε βάζανε σιγκούνια. Τα σιγκούνια τα ξέρεις. Ναι, τις φορεσιές. Και βάζανε και μπροστά εδώ, πώς τα λένε? Φλωριά. Σειρές. Η μάνα μου είχε 2 σειρές φλωριά. Είχε ωραία σιγκούνια μάνα μου, ήταν διαφορετικά από τα άλλα τα χωριά. Είχε 2 σειρές που έβαζε. Η πεθερά μου είχε 1. Ανάλογα, αυτά τα έφτιαχνε γαμπρός. Ναι. Όταν αρεβωνιαζότανε. Πέρα καιρός που ήταν αρεβωνιασμένη, η κοπέλα δεν ξέρω πώς και τι, ή και ο γονιές, δεν θα περάσουμε καλά, δεν το βλέπω καλό. Τα έβαζαν σε ένα ταγάρ, όταν πήγαινε το Σάββατο βράδυ ο γαμπρός, το πρωί που θα λαπέβγε, το έβαζε στο πάρκι το ταγαράκι και τα ζυμμέσα τα αυτά δρόμο. Του δίνανε πίσω τα... Ναι, τα δίνανε τα... Το διαζύγιο της εποχής ήταν αυτό. Ο Σέτα, ο Δημήτριος Σέτας, αυτός ο λαογράφος που έχει γράψει πολλά για αυτά τα θέματα, ήταν ιδιαίτερα δημιουργική στη δημοτική στιχουργία οι παλιοί κάτοικοι της Μονοκαριάς. Δεκάδες είναι τα τραγούδια που φέρουν τον τίτλο Μονοκαριώτικο. Μεταξύ των πολλών περιλαμβάνεται και το παρακάτω, να σας το πω. Λίγα στιχάκια είναι. «Με βλέπεις μάνα μου που γελώ και λες δεν έχω ντέρτη. Το ντέρτη το έχω στην καρδιά, το βάσανο στα χείλη. Σε ποιο να πω τον πόνο μου και το παράπονό μου. Ακούμπησα σε ένα δεντρί να πω τα βάσανά μου και το δεντρί μαράθηκε και πέσανε τα φύλλα του». Και κάπου εδώ θα σε αφήσω. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε μια εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube, μια κοινοποίηση, ένα like, να έρχεσαι μαζί μας στα βουνά της Ελλάδας, στα χωριά της Βόρειας Εύβοιας και της υπόλοιπης Ελλάδας, στα υπόλοιπα ταξίδια που κάνουμε. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά και πάντα ψηλά.